οποίο δεν το συναντούμε και συχνά σε πολλές περιοχές. Δίνεται βαρύτητα οι κάτοικοι στο θέμα της καθαριότητας. Βασίλη μου, άκου. Η καθαριότητα είναι ο πολιτισμός. Χωρίς καθαριότητα όλα είναι άχρηστα. Κάνε εδώ χρυσούς αγγέλους έργα. Όταν δεν υπάρχει πολιτισμός, να είναι καθαρά, να μην έχει σκουπίδια, να είναι ασπρισμένα, περιποιημένα, τα υπόλοιπα είναι περιττά. Τι να τα κάνω εγώ όλα τα έργα, όταν έρχεται ο άλλος εδώ και βλέπει ένα γυφταριό. Εμείς εδώ στη Ρασιά, τόσο εγώ ως πρόεδρος, οι κάτοικοι όλοι, προσπαθούμε και διατηρούμε τη θηρασιά μας πεντακάθαρη, ασπρισμένη, και θέλω και το Καμαρώνο που εγώ γυρίζω όλη την Ελλάδα και όλο τον κόσμο, νησί σαν τη Θηρασιά τόσο καθαρό που δεν θα βρεις ένα σκουπιδάκι, δεν υπάρχει.